σε καλύπτουμε. Ελένη, έλα, μια πλάκα κάναμε. Δεν μιλάει. Περάστε μέσα! Γιατί αγόρι? Είπα περάστε όλες μέσα! Γρήγορα! Εσύ που τρέχεις να μου ξεφύγεις! Κάνασε εδώ τώρα, Κατινάκη. Χρυσό σε έκανα πως και βγάλεις βιβλιάριο για να γίνεις νόμιμη, αλλά πού εσύ. Γουστάρεις να συγκρούγια πετροδρόμιο, Τρέχα τώρα να ξεμπλέξεις. Έξω, έξω, Λέλα, τι μου την έφερες, θες να μπλέξω, έξω. Σας παρακαλώ, κρύφτε με! Με κυνηγάει η αστυνομία! Η αστυνομία στροφάκι, Έξω με ξενομίζουν. Σας παρακαλώ, είναι η πρώτη φορά που καίνω, σας το ορκίζομαι, η πρώτη! Η πρώτη φορά, άλλες τα ίδια λέτε. Δρόμο σου λέω, δρόμο. Σε παρακαλώ, μην την αφήσεις να με διώξει! Κρύψου μέσα! Κάνεις κύριε κερατά. Σκάσε εσύ! Σε σταματήστε, έρχεται η αστυνομία! Κάποια κρύφτηκε εδώ! Πού είναι, πού την κρύψατε! Καμιά δεν κρύφτηκε εδώ πέρα, αστυνόμοι μου. Το κορίτσι σχεδόν όλο του σπιτιού. Σιγαράκι να κεράσω. Εσύ να πάψεις. Πού είναι, λέγεται! Θα σε καλό σου κύριε αστυνόμη μου και είσαι και όμορφο άντρας. Όρισε τα χαρτιά. Θεωρημένα και με σφραγίδες. Ποια είναι η φανά, το κορίτσι από εδώ. Μάλιστα. Στο Μάικ, μπορεί να το πήγε μόνη. Εγώ είμαι καλά, κύριε αστυνόμο, λάκερη! Δεν σου μοιάζω! Είναι με το καπέλο. Καπελό σου μου. Θα γυρίσει στο χωριό σου. Όχι, δεν είναι αλήθεια. Δεν θα τα κι άσχημα. Δεν νομίζω όλα τα χωριά να είναι ανώμαλα σαν εκείνο της Λέλας. Και πού ξέρεις, μπορεί να γνωρίσει κανένα καλό παλικάρι. Το χωριό μου με έχει ξεγράψει από τότε που βάρθηκες να με κάνεις κυρία. Καλά, δεν είχες και χασούρα εδώ που τα λέμε. Καλύτερα έτσι, παρά να σαν πάφτωραν τα αφεντικά σου, γη και πατεράδες. Έτσι δεν είναι? Όπως τα λες. Ελπίζω να μην μου κρατάς κακία. Μια φορά καλά περάσαμε οι δυο μας. Καλές δουλειές. Αντίο. Φίλησέ με! Τι έπαθες πάλι? Φίλησέ με! Στο στόμα! Στο στόμα! Όχι σαλιάρισματα. Σε παρακαλώ, Τόνι μου, σε παρακαλώ! Θα κάνω τι μου πεις! Θα πιάσουμε μια κάμερα μαζί! Δεν θα κρατάω τίποτα για μένα! Μόνο να έρχεσαι να πλαγιάζουμε μαζί! Αηδίες, τα έχουμε πει 1000 φορές. Θα παρακολουθώ τακός! Θα παίξω στη θάλασσα και θα φύγω! Μην μ' αφήσεις! Σε συγχάθηκα. Καλύτερα μοναχός. Θα παρακολουθώ, Τόνι!